Συνεχίζουμε τη κλίμακα του βαρέως εναρμονίου, γιατί έχουμε και βαρύ διατονικών. Λοιπόν, ο βαρύς, ο εναρμόνιος, έχει βάση το γα. Θα πω πρώτα τα διαστήματα και μετά τη φωνή. Κατέρχεται μέχρι το κάτω ζω και είναι ζω νι 12, νι πα 12, πα βου 12, βου γα 6. Το βου δηλαδή είναι κοντά στο γα. Γα δι 12, δι και 12 και ζω 6, ζω νι 12, νι πα 12. Τώρα το απήχημα. Να γα δι και ζω και δι γα βου γα. Γα δι και ζω και δι γα βου γα. Τώρα αρχίζει την κλίμακα. Γα δι και ζω νι πα νι ζω και δι γα βου πα νι ζω νι πα βου γα. Γα δι και ζω νι πα νι ζω και δι γα βου γα. Επαναλαμβάνω άλλη μία. Γα δι και ζω νι πα νι ζω και δι γα βου πα νι πα βου γα. Γα γα γα. Αυτή είναι η κλίμαξη του βαρέως, του εναρμονίου. Τώρα λίγο την κλίμακα του βαρέως του διατονικού γένους, που έχει βάση το κάτω ζω, που λέμε ως συνήθως τα χερουβικά, τα λειτουργικά, τα άξιον στήν, εκ του ζω. Ζω νι πα βου γα βου πα νι ζω. Ζω νι πα βου γα δι γα βου πα νι ζω. Δι και ζω νι και δι γα δι και ζω νι ζω πα νι ζω και δι γα βου πα νι ζω ζω. Ζω νι και ζω δι και ζω νι πα βου πα νι ζω και ζω νι και ζω δι γα βου πα νι ζω. Μία την κλίμακα τώρα. Θα έχουμε υπόψη μας ότι ο ζω, ο βαρύς, αρέσκεται η φωνή του νι να είναι προς το ζω. Δηλαδή ζω νι πα, το πα στη θέση του. Πα βου γα δι, κανονικά διατονική κλίμακα μέχρι το δι και το και να είναι κολλημένο στο άνω ζω. Δι και ζω νι ζω και το άνω νι προς το ζω. Νι ζω και δι γα βου πα νι ζω νι
πα, βουγαδίγα βουπα, νιζω ζω. Ζώνη πα, βουγα βουπα, νιζω και δίγα βουπα, νιζω. Άλλη μία. Ζώνη παβου γαδί και ζώνη παγαβου πανιζω και διγαβου πανιπαζω ζω. Σε αυτή την κλίμακα λέμε τον Δεσπότην και Αρχιερέα, άνωθεν οι προφήτε, η δοξολογία του Δανιήλ και τόσα άλλα λειτουργικά και χερουβικά. Τώρα την κλίμακα του πλαγίου Τετάρτου.